Ανεξακρίβωτη πληροφορία αναφέρουν ότι εγένοντο μεγάλης εκτάσεως αεροπορική αποβάσεις εις Θεσσαλονίκη και Ιωάννινα. Χριστέ μου. Αμάν, παιδιά. Έτσι, αυτά που ακούμε, παιδιά. ο Χριστούλη. Καλώς μου τα, καλώς μου τα. Αμάν, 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 αμάν. Ωρε μαύρης ο ουρανός. Ωρε καλοπέρας προμηνύεται πάλι. Νεότερη πληροφορία επιβεβαιούσε την κατάληψη της Θεσσαλονίκης και των Ιωαννίνων, αναγγέλουν την κατάληψη της Άρτης, Πάνε τα πορτοκαλάκια μας. του Αγρινίου Πάνε τα τσιγαράκια μας. και της Κορίνθου. Πάει και στα φιδούλα μας. Εδώ ραδιοφωνικός σταθμός Αθηνών. Σας ομιλούμεν δια τελευταία φορά. Αθήνε ουσιαστικώς έχουν καταληφθεί από τα γερμανικά στρατεύματα. Εντός ολίγου και ο ραδιοφωνικός σταθμός θα είναι ισχύραστον. Έλληνες, θα υποστόμεν καρτερικός και την νέα σκληράν δοκιμασία που μας επιφυλάσσει η μοίρα. Με την βοήθεια όμως του Θεού και των γενναίων μας συμμάχων, πιστεύουμε ότι και αυτήν τη φορά θα νικηθούν δυνάμεις της βίας και του σκότους και η δικαιοσύνη θα θριαμβεύσει. Ζήτω οι σύμμαχοι, ζήτω η Ελλάς. Είχες Γιάννη, τι είχα πάντα. Τώρα είναι που θα πούμε το ψωμί ψωμάκι. Τώρα είναι που θα γίνουμε από την πίνη όλοι μας σαν τζελατίνες για τις ταυτότητες.